Κυρίες και κύριοι. Και δεσποινίδες. Μπράβο και δεσποινίδες. Μπράβο Λούλη. Έφτασε η ώρα να σας πούμε ένα μεγάλο μας μυστικό. Απόψε, σήμερα και χθες όλες οι πόρτες είναι κλειστές και εγώ είμαι απόξω και μες στο θάμπο παίρνω αμπάριζα να μπω και με πετάνε όξω. Όλος ο κόσμος μ' αγνοεί, βαρέθηκα πια τη ζωή, τους φόνους και τα μίση, αλή και τρισαλή, φωνάχτα μέσω στον αλή να με καρατομήσει. Άσε το διάλογο. Να πάτε, κύριε. Μα δεν το έλεγα για εσάς. Τότε να μην πάτε. Πάω εγώ. Πάω στο γιατρό τα ψώνια εγώ. Να πας στο καλό. Τηλεφώνησε η γιατρέσα. Να πας στο καλό. Σε θα κάτσει εδώ πέρα. Πάω εγώ. Πάω εγώ που είμαι και αδύναμος και ανεβαίνω και κατεβαίνω πάνω στη σκαλιά και έχω γίνει στα σουβλή. Και εσείς 800 κιλά ιδία. Σε θα κάτσει εδώ. Πάω εγώ. Πάω στο γιατρό εγώ. Το μεγάλο μισθό που παίρνω και τρέχω όλη μέρα με έτσι δρόμο. Με κρατάς και τον Ίκα. Ποιος είναι αυτός ο Ίκας? Αυτό όλοι το πληρώνουν. Δεν το πληρώνω εγώ. Πώς θα το πληρώσω εγώ? Δεν με φτάνει που δεν με πληρώνεις, θα πληρώνω και τον Νίκα. Και μιλάς όλη υπομονή, μη σε νοιάζει, θα ρωτήσεις. Πότε θα ρωτήσω εγώ? Πάω στο γιατρό εγώ. Πάω στο γιατρό και εσύ θα κάτσεις εδώ. Εσύ παχαίνουμε, σε πιάσουμε πόρτα για το χειμώνα εσένα. Πάω στο γιατρό εγώ. Και να έχεις το νου στο μπακατσίσι. Όχι να πάρεις δρόμο όπως πήρες την άλλη φορά. Λάς στο διάλογο, πήγαινα από το χάμο. Να πας και να πάω εγώ στο γιατρό. Πάω στο γιατρό εγώ. Και να διορθώσεις και λίγο εδώ πέρα, έτσι. Μέχρι να γυρίσουν να τα βρω όλα φτιαγμένα γιατί τα μαζέψεις και φεύγεις. Βράς στο διάλογο, πήγαινα από το χάμο. Στα διάλογα να πας. Πήγε στην τράπεζα. Πήγα. Στην εφορία. Πήγα. Στο τελωνίο. Πήγα. Στο Ιακωμίδη. Πήγα. Στο Υπουργείο. Πήγα. Στο Παπατσίση. Πήγα. Στο Γεωργιάδη. Πήγα. Α, στο Γεωργιάδη δεν πήγα, κύριε. Δεν πήγε. Και τι έκανες όλο το πρωί? 4. Τι 4? Νίκια! Να τα εκατοστήσω. Να φας τη γλώσσα σου. Εγώ δεν έχω άλλα εισοδήματα, κύριε Τέλη. Ένα δωμάτιο νοικιάζω και τη σύνταξη στη Μακαρίτη. Λοιπόν θα ρωτάω, πού θα πάει δηλαδή? Η ανεργία, κυρία Κούλα μου. Εγώ θα την πληρώσω τη δικιά σου την ανεργία. Όχι να τα λέμε σωστά. Εγώ σε ειδοποιάω. Αν δεν πληρωθώ μέχρι το Σάββατο δηλαδή, το θέλω το δωμάτιο, κύριε Τέλη μου. Είσαι καλός, είσαι χρυσός. Αλλά χρυσό δεν έχω. Μάλιστα. Καληνύχτα σου. Κυρία Κούλα. Μα τι γίνεται εδώ μέσα? Αυτό πια είναι εξωφρενών. Να δουλεύεις όλη την ημέρα και να μην σε αφήνουν ούτε να κοιμηθείς. Έπιασες δουλειά, Κίμων. Αύριο πιάνω. Σήμερα το πρωί μας ζήτησαν από το εργοστάσιο να υποστηρίξουμε την απεργία και εμείς στεθήκαμε αλληλέγγυοι. Εσείς πιέσεις. Οι υπάλληλοι του γραφείου. Και γιατί λες εμείς? Γιατί και εγώ είμαι αλληλέγγυος. Σήκωρε από την καρέκλα. Και γιατί είσαι αλληλέγγυος? Μισθωτός είμαι κι εγώ, κυρία Καπάντα. Α, μισθωτός, και ποιος σου δίνει το μισθό? Εγώ δεν στο δίνω. Μα δεν μου φτάνει. Α, δεν σου φτάνει. Έχω γυναίκα και παιδί, οικογενειακές υποχρεώσεις. Και δεν μου λες όταν σε πήρα εγώ στη δουλειά, πήρα και τη γυναίκα σου και το παιδί σου? Δεν είχα τότε. Α, δεν είχες τότε. Τώρα σαβούρωσε εδώ μέσα στη δουλειά και σου γουστάρισε γυναίκα. Πέταξες και ένα παιδί και πρέπει να σας ταΐζω όλους εγώ. Όξω από το γραφείο, ρε. Όξω από το γραφείο, ρε. Μα κύριε ακόμα εδώ είσαι, όξω από το γραφείο. Άντε ρε παιδιά. Παρακαλώ. Μα αφού γράφεις φασολιά 3, γιατί χρεώνεις 4? Ναι, Μίτσο μου, αλλά εσύ έφαγες γίγαντες. Βέβαια, το ίδιο θα πλήρωνες τα λόπια και το ίδιο τους γίγαντες. Και τι γίγαντες, με το συμπάθειο να. Αυτές γίνονται και γεμίστες. Έτσι, Μίτσο. Μα έπρεπε να το λέει ο κατάλογος. Ναι, Μίτσο μου, αλλά το κατάλογο δεν τον εγγράφω εγώ. Τα παραπονά σου στον κύριο συγγραφέα από εκεί. Τώρα θα τα πούμε. Α, το ζώον έπρεπε να σε έχει ειδοποιήσει. Διότι όταν είχα μαγειρέψει τους γίγαντες, τους είχαμε γράψει τον κατάλογο. Καταλάβατε? Και εμένα τι με νοιάζει, κύριε? Μου ζητάτε μια δραχμή παραπάνω? Ναι, δεν καταλάβατε. Οι γίγαντες είναι άλλο πράγμα. Είναι καρδαμωμένοι. Αυτά που κάνεις θα το κλείσεις, να το ξέρεις. Να σε κλείσουν στο φρενοκομείο να ησυχάσουν. Καλησπέρα. Καλώς του μάγου με τα δώρα. Ψώνιζε εφηντικό. Μάλιστα, κύριε Ζήκο, ψωνίσαμε. Α, ψωνίσατε. Μάλιστα. Ψωνίσατε, βέβαια. Πετάς τα λεφτά στα παλιοκούτια και δεν κοιτάς να πάρεις κανένα σακί φακιάς να πουλάμε. Που ζητάει ο κόσμος φακιές και τους δίνω εγώ εδώ πέρα ρουβίθια. Τι λέω, ρε, τρελάθηκες? Δεν τρελάθηκα. Ένα τους βάλει φακιές, δεν έχουμε εκεί πέρα. Μπα, είχαμε, δεν έχουμε, φύγανε οι φακιές. Τι γίνανε, τις πούλησες? Δεν τις πούλησα, φύγανε μαναγιές τους. Διότι σκάσανε οι φακιές, βγήκαν τα μαμούνια, πήρε κάθε μαμούνι στην πλάτη από μια φακή και δρόμο τον ανήφορο. Για άλλα μαζί μας. Διαταγάς. Πετάξω απέναντι στο εστιατόριο και φέρε μου κάτι να τσιμπήσω. Μάλιστα, τι να σας φέρω? Κάτι ελαφρό δεν θα φάω σήμερα, δεν πεινάω. Μια μακαρονάδα. Με σαλτσίτσα? Με σαλτσίτσα. Και ένα κοτόπουλο. Και μια μερίδα αρνάκι. Ψητό? Ψητό. Και που είσαι πες του να ετοιμάσει μια καλή μερίδα και φτέδες. Και μια συναδρίδα. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει να πας εσύ να την ψαρέψεις. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Άντε πήγαινε και που είσαι. Να ετοιμάσει μια καλή σαλάτα πες. Και ένα μπουκάλι μπύρα και ψωμιά. Μάλιστα. Μόνο αυτά? Σου είπα θα τσιμπήσω σήμερα. Δεν θα φάω. Δεν έχω όρεξη. Ρε Σαράτη, εγώ τι θα φάω σήμερα? Μαγιτάρια δηλητηριασμένα. Μα που να φας τη γλώσσα σου? Τότε να φας βατραχοπόδαρα. Άι στο διάλογο. Να πας. Να σου δώσω μία ρε νεροκελώνα να σου πουφ να χαθείς σαν τα νάπαλα.
Φέρε μας 2 κοτοπουλάκια. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλοι οι ερωτευμένοι τρώνε κοτόπουλα. Μία εξήγηση υπάρχει. Ποια? Όταν ξανάρθετε θα σας την πω. Άσε τα λόγια και φέρε μας 2 κοτοπουλάκια. Δυστυχώς μόνο ένα υπάρχει. Είναι φρέσκο. Φρέσκο δεν θα πει τίποτα για πέταμα. Ορίστε. Εννοώ έτοιμο να πετάξει. Δεν σου είπα ότι εδώ θα βρούμε και του πουλιού το γάλα. Αγαπητοί δεσποινείς, στην απόψινή μας συναυλίουλα θα ακούσετε το θρήνο της Μαργαρίτας, το παράπονο της Ιζόλδης και το κλάμα της Ιουλιέτας. Έτοιμοι! Καλαματιανός. Μαέστρο, μπορούμε να σε απασχολήσουμε με βιολίγκο. Όχι, βρε Φίλιππα, βλέπεις ότι έχω δουλειά. Μα και εμείς για δουλειά σε θέλουμε, μαέστρο μου. Τι συμβαίνει? Να, η Δεσποινής Γαρουφαλιά από εδώ θέλει να της γράψεις ένα τραγούδι με το όνομά της. Και δίνει και 1000. Τι 1000? Δραχμές. Αλλά θέλω να έχει για ταμπέλα το όνομά μου. Ναι. Τραγούδι γουστάρει Δεσποινής ή κατάστημα? Τραγούδι, παιδί μου. Δεν έχεις ακούσει που λένε η Μυρτιά, η Λεμονιά, η Τριανταφυλιά. Εγώ θέλω όμως ένα να λέει για τη Γαρουφαλιά. Και δίνεις 1000? 1000. Για Γαρουφαλιά είναι λίγα. Γιατί, ακρίβεινε το καστανόκομμα. Ας φρεσκόρδεν. Σταμάτα τοπικά, πρε. Τι έπαθες? Κόλληση βελόνα. Πριν, εσύ τραγουδάς μεσημεριάτικα και δεν αφήσεις τον κόσμο να κοιμηθεί. Φέρετε μου μια βούρτσα για να δείτε πως βουρτσώ. Αλλά κοιμάται ο άλλος. Αυτά μου κάνει. Δεν με αφήνει να βγάλω το εσώψυχό μου. Τι να κάνω μία κολονέλο, θα βγω εν teatro, barittonare, cantare, musicare και θα σκίσω χασεδάρε. Τρίχες, ας τα μελοδράματα και βούρτιζε. Άγιε. Ξέρεις βρε τι θα πει μελόδραμα? Πώς δεν ξέρουμε, μελόδραμα δεν ξέρω τι θα πει. Τι θα πει? Να, που μαζεύονται 30 μαντραχαλέοι πάνω από έναν άρρωστο και αρχίζουν και τραγουδάνε όλοι μαζί. Ο άρρωστος είναι βαριά, είναι βαριά, είναι βαριά, ο άρρωστος βαριά, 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 πολύ βαριά. Και δεν τρέχει ένας να πάει να φράξει έναν γιατρό. Αχ, φτάνει πια, δεν αντέχω άλλο, θα πιτσικάρω. Τι κάνεις μωρή κάποια για πάνω, τζιτζίκια μαζεύεις? Όχι, γράφω ποίηματα. Ακούστε αυτό που έγραψα με τον τίτλο «Το πουλάκι». Είμαι ένα μικρό πουλάκι που πετάει από κλαράκι σε κλαράκι και που ζω με του ερωτά σου την ελπίδα απ' τη μέρα και απ' την ώρα που σε είδα. Πάει σου στρεψε η βίδα. Πώς σας φάνηκε το πουλάκι μου? Βρε ούστα από εδώ, ουφ! Μα τι, δεν σας αρέσουν οι λεπτές? Όχι, προτιμώ τα λεφτά. Μα εγώ έχω μεγάλη πρίκα, 3 οικόπεδα, 2 διαμερίσματα και μετρητά στην τράπεζα. Κούκλα είσαι. Και πώς δεν σ' άρπαξε κανείς? Εννοώ πως δεν παντρευτήκατε ακόμα. Να, δεν βρέθηκε ο κατάλληλος άνθρωπος να με συγκινήσει. Ξέρετε, Ναι. εμένα μ' αρέσουν οι μεγάλες συγκινήσεις. Να πηγαίνετε σε κηδείες. Τι είναι αυτό? Ας το κάτω. Το γαβριάτικο υποκάμισο. Και γιατί το λες υποκάμισο, τι είναι υπολογεγός? Έτσι το λένε. Έτσι το λένε. Τι χρώμα του πήρες? Άσπρο. Άσπρο. Γιατί δεν έπρεπε και ένα μαύρο? Το μαύρο θα φοράεις πρώτα. Ζήκο. Ναι, καλά. Πάντα άλλα τι είναι? Διάφορα. Πιτζάμες, γραβάτες, κάτσες, τυράντες. Πήρες απ' όλα τα σχετικά. Απ' όλα. Ξέχασε το σπουδαιότερο. Ποιο βρε? Σαμάρι πήρες? Στο διάλα, πώς θα μου. Χαίρετε. Καλημέρα σας, ορίστε. Θα ήθελα να μου κάνετε μια δήλωση γάμου. Δήλωση γάμου. Μάλιστα. Βεβαίως. Την περασμένη εβδομάδα παντρεύτηκα. Ορίστε και η βεβαίως του παπά. Εσείς 65 και η νύφη 27. Ναι, λίγο μεγάλη την πήρα, αλλά είναι καλή κοπέλα. Μπράβο, ψυχικό κάνατε.